Σήμερα, φίλοι μου, θα εξερευνήσουμε ένα από τους πιο σημαντικούς αλλά και άγνωστους θησαυρούς της φύσης, τις δρύες. Ποιοι μύθοι σχετίζονται με τη δρύη, ποιες οι χρήσεις τους ανά τους αιώνες, είναι οι καρποί τους βρόσιμοι. Αυτά και άλλα πολλά θα ανακαλύψουμε μέσα από εικόνες, ιστορίες και άλλα στοιχεία που θα δούμε παρακάτω. Πάμε λοιπόν. Στην αρχαιότητα, τα απέραντη δάση των δρυών σχημάτιζαν τους αρχαίους δρυμώνες. Στα πυκνότατα και σκιερά εκείνα δάση ζούσαν οι δριάδες και οι αμαδριάδες, οι νύμφες των δρυών. Κάθε μία από αυτές ήταν δεμένη με ένα δέντρο, σαν ψυχή φυτεμένη στο ξύλο του. Όταν αυτό που ξηρενόταν ή υλοτομούταν, πέθαινε και εκείνη. Στη Δοδόνη, το σημαντικότερο και αρχαιότερο μαντίο του Διός, εκκινόταν ένα ιερό άλσος φυγών, μια άλλη ονομασία για τις δρύες. Σε αυτό ξεχώριζε η ιερή βελανιδιά που ήταν αφιερωμένη στον Δία. Εκεί οι ιερείς, μεταξύ άλλων, αφουγκράζονταν το θρόισμα των φίλων της για να ερμηνεύσουν το θέλημα του Θεού. Πίστευαν ακόμη ότι μέσα στον κορμό της κατοικούσε ο ίδιος ο Δίας, επιβλέποντας από εκεί τον κόσμο των ανθρώπων. Γι' αυτό και ένα προσωνύμιό του ήταν Φυγονέος. Σύμφωνα με τη μυθολογία μας, τμήματα του μυθικού πλοίου Αργό κατασκευάστηκαν από την ιερή αυτή δρύ του Δοδοναίου Δία για να προφυλάξουν το πλοίο και τους αργοναύτες. Ενώ κατά μια άλλη αρχαία παράδοση, απομόσχευμα εκείνης της ιερής βελανιδιάς φύτρωσε η βελανιδιά της Αίγινας, που μέσα στην κουφαλά της ζούσαν μυρμήγκια, τα οποία ο Δίας μεταμόρφωσε σε ανθρώπους, τους περίφημους Μυρμιδώνες. Η δρύς όμως αρχικά ήταν και το ιερό δέντρο του μαντίου των Δελφών. Σύμφωνα με τις αρχαίες πηγές, ο θεός Απολλώνας, όταν ανέλαβε το μαντίο, συνδέθηκε αρχικά με την δρύ και το ιερό της Άλσος πριν η Δάφνη γίνει το κυρίαρχο ιερό του δέντρο. Σημαντική είναι και η αναφορά των καρπών της στην ελληνική μυθολογία ως τροφή. Ο Παυσανίας γράφει ότι ο Πελασγός, πρώτος βασιλιάς της Αρκαδίας, υπέδειξε στους Αρκάδες ποια βαλανίδια να τρώνε. Η βρώση των βελανιδιών χάρισε στους πανάρχαιους Αρκάδες το προσωνύμιο Βαλανιφάγη. Προσωνύμιο με το οποίο αποκάλεσε και η πυθία τους Αρκάδες στο χρησμό που έδωσε για αυτούς προς τον βασιλέα της Σπάρτης Χάριλον, πρώτης εισβολής του στην Αρκαδία. Τα άλση των δρυών ήταν ιερά κατά την αρχαιότητα και υπήρχαν αυστηρές τιμωρίες σε περιπτώσεις βεβήλωσής τους. Ένας μύθος που αντικατοπτρίζει αυτή την απαγόρευση είναι αυτός του βασιλιά Ερεσίχθωνα, που αφού έκοψε μια ιερή δρύς, θανατώνοντας κατά συνέπεια και την αγαπημένη αμαδριάδα της θεάς Δήμητρας που κατοικούσε σε αυτή, η θεά ευθύς έστειλε από τη Σκυθία το πνεύμα της αντισόπιτης και ακόρεσης πείνας για να εγκατασταθεί στο στομάχι του. Το φαγητό ενεργούσε μέσα του σαν καύσιμο στη φωτιά. Όσο περισσότερο έτρωγε, τόσο πιο πεινασμένος γινόταν, και αφού έφαγε ό,τι έβρισκε, στο τέλος έφαγε και τις άρκες του. Τα δρυοδάση παλιά ήταν τόσο εκτεταμένα και κοινά, που ο λαός μας τις δρύς τις ονόμασε μεταξύ άλλων λαϊκών ονομάτων δέντρα. Σύμφωνα με εκτιμήσεις, η Ελλάδα κάποτε καλυπτόταν κατά 80% από δρυοδάση. Σήμερα αποτελούν το 44% των ελληνικών δασών. Στην πατρίδα μας έχουμε 15 είδη και υποείδη δρυών. Διακρίνονται σε δύο διαφορετικές κατηγορίες, τις αιθαλείς και τις φιλοβόλες. Στις πρώτες ανήκει η αριά, το πουρνάρι και ένα παρόμοιο είδος του πουρναριού που φύγεται στα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου. Στις δεύτερες, είδη όπως η βασιλική δρύς, το ρουπάκι ή γρανίτσα, η πλατίτσα ή πλατικλάρι, το ροτσόκι, το τσέρνο και άλλα. Είναι μακρόβια δέντρα που ο κορμός τους μπορεί να γίνει τεράστιος και πολύκλονος. Τα φύλλα τους είναι συνήθως έλωβα ή απλά. Οι καρποί τους είναι κάρια στη βάση των οποίων υπάρχει ένας κάλικας με λέπια. Το ξύλο της βελανιδιάς είναι σκληρό. Χρησιμοποιείται μεταξύ άλλων στην επιπλοποιία και στην παρασκευή αρίστης ποιότητας ξυλάνθρακα. Κατά την αρχαιότητα, παρόλο το σεβασμό και τις απαγορεύσεις για τις δρύες και τα δρυοδάση, το ξύλο της είχε ευρεία χρήση. Χρησιμοποιούνταν ως καυσόξυλο στην κατασκευή σπιτιών ή την κατασκευή πασάλων προς περίφραξη των κτημάτων τους, τα λεγόμενα δρύφρακτα, σε υπόγειες εργασίες λόγω της αργής τους αποσάθρωσης, όπως για παράδειγμα υποστηλώματα σε αρχαίες γαλαρίες ορυχείων, και στην ναυπηγική. Στην ναυπηγική, βέβαια, χρησιμοποιήθηκε ως νεότερους χρόνους, και για να καταλάβετε τη σπουδαιότητα των δρυοδασών της πατρίδας μας σε αυτόν τον τομέα, έχει ενδιαφέρον να αναφέρουμε το πλάτσικο που έγινε στα δάση δρυός της Υπήρου από Βενετούς και Άγγλους. Οι πρώτοι τα εκμεταλλευόντουσαν κυριαρχικό δικαίωμα και χωρίς αντάλλαγμα, κυρίως προς εξαγωγή ναυπηγησίμου εκδριών ξυλίας. Ενώ οι δεύτεροι, όταν πούλησαν την μπάργα στον Αλή Πασά το 1819, εκτός από χρήματα, απέτησαν να τους επιτραπεί η ξύλευση από τα δάση της Υπήρου για τον πολεμικό του στόλο, όπως και έγινε. Η Γαλλία δεν έμεινε έξω από το χώρο, καθώς ο Γάλλος πρόξενος στην Άρτα το 1797 απέστειλε 300 τεμάχια μεγάλων δρυών από τα δάση του Λούρου στην ναυπηγεία της Τουλώνης, αρίστης ποιότητας, καταλήλου για τα μεγάλα και σπουδαιότερα τμήματα πολεμικών καραβιών των 50 ως 60 τηλεβόλων. Ανέφερε μάλιστα εκτίμηση ξυλουργού ότι υπήρχαν 200.000 κυβικά πόδια αρίστης ξυλίας σε αυτά τα δάση. Το κύπελλο τώρα του καρπού της χρησιμοποιούνταν προς δέψη και βαφή των δερμάτων λόγω της τανίνης που περιέχει.
Στην πατρίδα μας, μεγάλη παραγωγή για τούτο το λόγο γινόταν μέχρι και τη δεκαετία του 70, όπου η παραγωγή έφτανε στους 14.000 τόνους. Οι μεγαλύτερες παραγωγές προέρχονταν από την περιοχή της Αμφιλοχίας, το Γήθιο, τη Τζιά, τη Μυτιλήνη και αλλού. Στη Μυτιλήνη υπήρχε και το μεγαλύτερο εργοστάσιο βυσοδεψίας στην Ελλάδα, των αδερφών Σουρλάγκα. Πολλές φορές βλέπουμε στις δρύες σχηματισμούς που μοιάζουν με φρούτα. Αυτά ονομάζονται κικίδια και έχουν δεψικές, βαφικές και φαρμακευτικές ιδιότητες. Τα κικίδια δημιουργούνται από τις φύγες της βελανιδιάς, τα θηλυκά των οποίων εναποθέτουν τα αυγά τους στην κάτω πλευρά των φύλων, στα κλαριά ή στα μπουμπούκια της. Τα τρυπήματα που κάνει η σφίγγα πάνω σε αυτά τα όργανα απελευθερώνουν ουσίες οι οποίες παρεμβαίνουν στη φυσιολογική ανάπτυξη του ιστού αυτών των οργάνων, κάνοντάς του να αναπτυχθεί εκτός ελέγχου, σχηματίζοντας αυτούς τους όγκους που εγκολπώνουν τα αυγά προστατεύοντάς τα. Τα κικίδια συνδέονται με το φύλλο ή το κλαδί με ένα μισχό και τα θρεπτικά συστατικά ρέουν κατά μήκος αυτού, παρέχοντας τροφή στις προνύμφες, οι οποίες την επόμενη άνοιξη ανοίγουν δίωδο προς την εξωτερική επιφάνεια. Η έξοδος τους γίνεται από αυτές τις μικρές τρυπούλες που βλέπουμε εδώ. Στα παλιά χρόνια, τα κικίδια αυτά οι άνθρωποι τα αποξήραιναν, τα άλυθαν και τα έβραζαν, προσθέτοντας θηϊκό σίδηρο. Το μείγμα που προέκυπτε ήταν ένα μαύρο μελάνι που δεν ξεθόριαζε. Είναι έντονα στυπτικά και μπορούν να χρησιμοποιηθούν για τη θεραπεία αιμορραγιών, χρόνιας διάρειας, της εντερίας και άλλα. Ένα άλλο χαρακτηριστικό κικίδιο με έντονο κόκκινο χρώμα που θα μπορούσε κανείς να μπερδέψει με καρπό, βλέπουμε πάνω στα φύλλα και στις αρσενικές ταξιανθίες των μπουρναριών και της αριάς. Οι όζοι αυτοί παράγονται ως αντίδραση στον παρασιτισμό από ένα ημενόπτερο έντομο του γένους πλαγιότροχους που εναποθέτει σε αυτά τα αυγά του. Εδώ στη διατομή βλέπουμε τις προνύμφες του παρασίτου που βρίσκονται στο κέντρο του. Ένα ακόμη έντομο που τρέφεται και εναποθέτει τα αυγά του στην αριά και ιδιαίτερα στον πρίνο είναι ο κόκκος ο βαφικός. Από αυτόν στο παρελθόν παρασκευαζόταν το πυρνοκόκκιο, μια βαφική ουσία με κόκκινο χρώμα, αλλιώς γνωστό ως κόκκινο κρεμεζί χρώμα. Στην πραγματικότητα η λέξη κόκκινο προέρχεται από αυτόν τον κόκκο. Με αυτό έβαφαν τα μετάξια, το μαλλί και τα δέρματα. Κατά τον Πλούταρχο, τα πανιά στο καράβι του Θησέα κατά τον πηγεμό του στην Κρήτη ήταν βαμμένα με αυτό. Η βαφική αυτή ουσία προέρχεται από τα αποξηραμένα σώματα των θηλυκών εντόμων που αναπτύσσονται στο πουρνάρι. Όταν το θηλυκό έντομο είναι έτοιμο να γεννήσει τα μικρά του, προσδένει το σώμα του στον κορμό ενός δέντρου, στερεώνοντας τον εαυτό του τόσο σταθερά και μόνιμα, ώστε να μην φύγει ποτέ ξανά. Τα αυγά που αναποτίθενται κάτω από το σώμα του προστατεύονται έτσι μέχρι να κολαφτούν οι προνύμφες και να μπορέσουν να εισέλθουν στο δικό του κύκλο ζωής. Παράλληλα από τους αδένες του εκρίνεται ένα απαχύρευστο υγρό που προστατεύει το ευάλωτο σώμα του από τους θηρευτές. Τα φύλλα των δριών χρησιμοποιούνται ως ζωοτροφή για τα αιγοπρόβατα και τα βελανίδια ως ζωοτροφή για αιγοπρόβατα και χείρους προς παραγωγή υψηλής ποιότητας κρέατος. Πρώτη αναφορά σε αυτή τη χρήση βλέπουμε στην Ιλιάδα, όπου η Κύρκη, όταν μεταμορφώνουν τους συντρόφους του Οδυσσέα σε χείρους, τους ταΐζει μεταξύ άλλων με βελανίδια. Στη Μεσαιωνική Ευρώπη, επειδή το κρέας είχε μεγάλη πέραση στους κύκλους των πλουσίων αριστοκρατών, τα δάση δεν μετρούνται πλέον με βάση το πραγματικό τους μέγεθος, αλλά με βάση τον αριθμό των χείρων που μπορούν να παχυνθούν με τα βελανίδια και τους καρπούς της οξιάς. Σε αντίθεση με τους χείρους και τα αιγοπρόβατα, ο άνθρωπος δεν μπορεί να καταναλώσει τα βελανίδια ως έχουν, επειδή περιέχουν πολλές τανίνες που τα κάνουν άβρωτα. Για να καταναλωθούν πρέπει πρώτα να επεξεργαστούν. Υπάρχουν βέβαια σπάνιες περιπτώσεις δέντρων που λόγω κάποιας μετάλλαξης τα βελανίδια σε αυτά είναι γλυκά. Αυτά θεωρούνταν θαυματουργά δέντρα και τα αναγνώριζαν από το γεγονός του ότι δεν είχαν πεσμένα βελανίδια τριγύρω, καθώς τα άγρια ζώα φρόντιζαν να τα φάνε όλα από νωρίς. Πέρα από τους βαλανοφάγους αρκάδες που είδαμε νωρίτερα, ο Στράβωνος περιέγραψε τους Λουζιτάνιους, ένα λαό που ζούσε στα βουνά της Ιβηρικής Χερσονήσου και τον οποίον η διατροφή για μεγάλο μέρος του έτους ήταν βασισμένη στα βελανίδια. Στην ίδια Χερσόνησο, ως συστατικό τροφίμων, τα βελανίδια επανεμφανίστηκαν κατά την Ισλαμική περίοδο γύρω στο 13ο αιώνα. Η χρήση του βελανιδιού ως τροφή κράτησε για πολλούς αιώνες, ακόμα και στους νεότερους χρόνους, σε εποχές πάντα μεγάλης φτώχειας και περιόδους λοιμού, όχι μόνο στην πατρίδα μας, αλλά σε όλο το βόρειο ημισφαίριο. Η κατανάλωση βελανιδιών στην περιοχή της Μεσογείου, ιδίως στο Μαρόκο, την Αλγερία, την Ιταλία, την Ελλάδα και τη Σερβία, ήταν συνηθισμένη μέχρι τα μέσα του 20ου αιώνα και κορυφωνόταν σε περιόδους πολεμικών συγκρούσεων. Η χρήση τους γινόταν συνήθως σε μορφή αλεύρου για τη μείωση της κατανάλωσης άλευρου σύτου στην παραγωγή ψωμιού και μπισκότων. Από τις αρχές του 19ου αιώνα το αλεύρι ψινόταν και μπορούσε να χρησιμοποιηθεί ως ρόφημα παρόμοια με τον καφέ, αλλά χωρίς καφεΐνη. Καταναλωνόταν ακόμα και στη φυσική του μορφή. Στην Αλγερία, στα παλιά χρόνια, συνήθιζαν να παρασκευάζουν μια πίτα που ονομαζόταν Kubzel Balot και ήταν φτιαγμένη από βελανίδι και αλεύρι σύτου. Στη Σαρδινία της Ιταλίας, τα βελανίδια τα έβραζαν για να παράγουν δύο προϊόντα: το Lande Apera, που ήταν βρασμένα βελανίδια, και το Lande Afita, το στέρεο μέρος που έμενε από το βραστό ζωμό. Ενώ το Lande Apera καταναλωνόταν από τους βοσκούς με ρικότα και γάλα κατά τις περιόδους μετακίνησης των ζώων,
Το λάντε αφίτα καταναλωνόταν κυρίως από τα παιδιά ως γλυκό ή υποκατάστατο ψωμιού. Στην πατρίδα μας, στην Τζιά, την περίοδο της κατοχής, βράζαν το βελανίδι, το ξεφλούδιζαν και ζυμώναν την ψύχα φτιάχνοντας κάτι σαν ψωμί, ενώ καμιά φορά πρόσθεταν και λίγο μέλι για να γλυκάνει. Σύμφωνα με τους ιστορικούς Ντάβιτ Κόντε και Λορέντζο Μαριάνο, το ψωμί από βελανίδι κατά τον προηγούμενο αιώνα επαινούνταν επειδή διαρκούσε πολύ. Αλλά ταυτόχρονα γινόταν γρήγορα τόσο σκληρό που οι άνθρωποι έπρεπε να το φάνε μουλιάζοντάς το σε ένα είδος ζωμού που αποτελούνταν μόνο από νερό, αλάτι και λίγο ελαιόλαδο. Τα γλυκά βελανίδια, όσο σπάνια κι αν ήταν, έκαναν το ψωμί να έχει γεύση που έφερνε σε φουντούκια. Αλλά τα πικρά μετέφεραν τη γεύση του στο ψωμί και γι' αυτό δεν έγινε ποτέ μέρος της βασικής διατροφής. Από τις βελανιδιές όμως παράγεται και το δριόμελο, ένα πολύ σημαντικό είδος μελιού που έχει τις μεγαλύτερες αντιοξειδωτικές ιδιότητες από οποιοδήποτε άλλο είδος. Είναι ένα πλούσιο μελί τοματού καλοκαιριού που εκρίνεται αρχικά από τα φύλλα και αργότερα από τα βελανίδια. Υπεύθυνα για αυτές τις μελιτοεκκρίσεις είναι διάφορα έντομα που απομυζούν τους χυμούς του δέντρου. Πέρα από τη χρήση τους ως τροφή, τα βελανίδια, τα φύλλα, το ξύλο και η ρετίνη διαφόρων ειδών βελανιδιάς συμβάλλουν θετικά στη λειτουργία του πεπτικού συστήματος, προσφέροντας στυπτική δράση και ανακούφιση από τη διάρρεια. Επιπλέον, στην παραδοσιακή θεραπευτική τους αποδίδονται αντιμικροβιακές και τυφλογμονώντες ιδιότητες, ενώ αναφέρεται πως μπορούν να βοηθήσουν σε προβλήματα όπως οι αιμορροίδες, ο διαβήτης και οι νεφρολιθιάσεις. Αυτά ως μια πρώτη αναφορά στις δρύες. Αν σας άρεσε το σημερινό βίντεο, ρίξτε ένα δυνατό like, πατήστε εγγραφή αν δεν το έχετε ήδη κάνει και χτυπήστε και το καμπανάκι για να μην χάνετε τίποτα καινούριο. Γράψτε μου στα σχόλια ποιο δέντρο θέλετε να εξερευνήσουμε σε ένα επόμενο επεισόδιο. Ως τότε, γεια και χαρά!